Οι μέρες του Πάσχα είναι κάποιες μέρες που μας βοηθούν να θυμηθούμε τα μαρτύρια, τον πόνο που δέχτηκε ο Ιησούς Χριστός, την απόρριψη, την κακομεταχείριση, τις μαστιγώσεις, το ξυλοδαρμό, τη σταύρωση επάνω στο ξύλο, τη δολοφονία του και το θάνατο του, την ταφή του. Τα δεσμά του θανάτου δεν μπόρεσαν να τον κρατήσουν, αλλά ο Ιησούς Χριστός έσπασε τα δεσμά του θανάτου. Γκρέμισε τις πύλες του Άδη, για να μπορώ εγώ και εσύ σήμερα να έχουμε το εισιτήριο για την αιώνια ζωή. Καθώς ο Ιησούς Χριστός πρώτος το έκανε, αυτοί που πιστεύουν σε Αυτόν θα ακολουθήσουν. Όποιος πιστεύει πως ο Ιησούς Χριστός, ο Υιός του Θεού, πέθανε και αναστήθηκε σύμφωνα με τις Γραφές, έτσι και εμείς θα συναναστηθούμε μαζί Του. Ο Ιησούς Χριστός όμως, για να λάβει αυτή τη νίκη της Ανάστασης, έπρεπε να περάσει μέσα από μια περίοδο πόνου. Ο Ιησούς Χριστός ήταν διαθετημένος να περάσει μέσα από μια περίοδο πόνου, ώστε να δημιουργήσει μια αιωνιότητα κέρδους για εμένα και για σένα. Τι καταλαβαίνουμε από τη θυσία? Καταλαβαίνουμε ότι η θυσία προπορεύεται της δόξας. Εάν θέλεις να νικήσεις, εάν θέλεις να λάβεις την νίκη, πρέπει να είσαι διαθετημένος να περάσεις μέσα από μια περίοδο πόνου για να λάβεις την νίκη. Πρέπει να είσαι διαθετημένος να κάνεις υπομονή όταν περνάς μέσα από μια περίοδο πόνου. Γιατί η νίκη του Ιησού Χριστού δεν είναι για αυτούς που τα παρατάνε, αλλά για αυτούς που υπομένουν. Ο Ιησούς Χριστός υπέμεινε το ξυλοδαρμό, υπέμεινε την κακομεταχείριση, υπέμεινε τις άδικες κατηγορίες, υπέμεινε το θάνατο και μάλιστα τον σταυρικό. Τόσο πολύ ο Ιησούς Χριστός μας αγάπησε, ώστε τον εαυτό Του έδωσε, ώστε ο ίδιος θυσία έγινε για χάρη μας. Η νίκη λοιπόν χρειάζεται θυσία. Η θυσία προπορεύεται της δόξας. Αυτός θα είναι και ο τίτλος του σημερινού μας μηνύματος. Η θυσία προπορεύεται της δόξας. Ας πάμε να πάρουμε το βιβλικό μας απόσπασμα από το κατά Ματθαίον Ευαγγέλιο, κεφάλαιο 27 και εδάφια 38 μέχρι 43. Τότε σταυρώθηκαν μαζί Του δύο ληστές, ο ένας από τα δεξιά και ο άλλος από τα αριστερά. Και όσοι διάβαιναν τον βλασφημούσαν κουνώντας τα κεφάλια τους και λέγοντας: «Αυτός που γκρεμίζει τον ναό και που σε 3 ημέρες τον κτίζει, σώσε τον εαυτό σου. Αν είσαι Υιός του Θεού, κατέβα από το σταυρό». Το ίδιο και οι αρχιερείς μαζί με τους γραμματείς και τους πρεσβυτέρους, εμπέζοντας έλεγαν: «Άλλους έσωσε, τον εαυτό του δεν μπορεί να σώσει. Αν είναι βασιλιάς του Ισραήλ, ας κατέβει τώρα από το σταυρό και θα πιστέψουμε σε Αυτόν. Εμπιστεύθηκε τον Θεό, ας τον σώσει τώρα, αν τον θέλει, επειδή είπε «Είμαι Υιός του Θεού». Φανταστείτε λίγο τι πέρασε ο Ιησούς Χριστός. Πρώτα τον βασάνισαν, τον μαστίγωσαν, τον ξυλοκόπησαν, τον κατηγόρησαν άδικα και μετά τον περίπετσαν επάνω στο σταυρό. Δεν έφτανε ο πόνος που ένιωθε εκείνη την ώρα, γιατί ένιωθε πόνο όπως εμένα και σένα. Και τώρα ρωτώ, μήπως ο Υιός του Θεού, ο Υιός του Δημιουργού των πάντων, ο Ιησούς Χριστός, ο βασιλιάς των βασιλιάδων και ο Κύριος των Κυρίων, δεν θα μπορούσε να προσευχηθεί στον Πατέρα Του και να στείλει 10 τάγματα αγγέλων και να τους εξαφανίσει όλους και να τον κατεβάσουν από το σταυρό και να τον θεραπεύσουν κιόλας? Και βέβαια θα μπορούσε. Εννοείται θα μπορούσε να το κάνει. Αλλά ο Ιησούς Χριστός ήταν πρόθυμος να περάσει μέσα από μια περίοδο πόνου προκειμένου να κερδίσει μια αιωνιότητα δόξας και επιτυχίας, προκειμένου να δημιουργήσει
μια αιωνιότητα κέρδους. Ο Ιησούς Χριστός ήταν πρόθυμος να θυσιαστεί για να λάβει τη νίκη. Γιατί ήξερε ότι μόνο έτσι θα έρθει η σωτηρία σε αυτόν τον κόσμο. Ήξερε ότι μόνο έτσι θα έρθει η σωτηρία στους ανθρώπους. Μόνο εάν φτάσω μέχρι το σημείο της θυσίας, μόνο εάν χύσω το δικό μου αίμα, αυτοί οι άνθρωποι θα μπορούν να λάβουν το εισιτήριο της αιώνιας ζωής. Δεν ξεκίνησε να παραπονιέται για την κατάστασή του. Δεν ξεκίνησε να λέει «Γιατί Θεέ μου το έκανες αυτό». Δεν ξεκίνησε να καταργέται αυτούς που τον πλήγωσαν, αυτούς που τον σταύρωσαν. Αλλά τι λέει? «Πατέρα», λέει, «συγχώρεσέ τους». Γιατί δεν ξέρουν τι κάνουν. Συγχώρεσέ τους γιατί δεν ξέρουν τι κάνουν. Εάν ήξεραν δεν θα το έκαναν. Γιατί ο Ιησούς Χριστός ήξερε ότι η ώρα του θανάτου του Ιησού Χριστού ήταν η αρχή της δόξας Του και της εξαγοράς μας. Γιατί αν δεν έρθει ο θάνατος, πώς θα έρθει η Ανάσταση? Η Ανάσταση συμβαίνει σε κάτι νεκρό. Σωστά. Δεν μπορεί να γίνει η Ανάσταση εάν πρώτα δεν υπάρξει θάνατος. Δεν μπορεί να υπάρξει θεραπεία εάν πρώτα δεν υπάρξει αρρώστια. Δεν μπορεί να υπάρξει ελευθερία εάν πρώτα δεν υπάρξουν δεσμά. Δεν μπορεί να υπάρξει ευλογία εάν πρώτα δεν υπάρξει στέρηση από την ευλογία. Κοιτάξτε όμως τι γίνεται στον κόσμο σήμερα. Κανένας δεν θέλει να περάσει μέσα από μια περίοδο πόνου. Όλοι θέλουμε ανέσεις. Όλοι οι άνθρωποι θέλουν τη νίκη, αλλά δεν θέλουν τη διαδικασία της νίκης, η οποία είναι επίπονη. Όλοι θέλουμε χρήμα χωρίς πόνο, χαρά χωρίς πόνο, ευλογία χωρίς πόνο. Οι περισσότεροι από εμάς όμως θέλουμε το δικό μας θέλημα να γίνει στη ζωή μας. Δεν θέλουμε το θέλημα του Θεού. Λέμε ναι, πιστεύω στον Θεό, αλλά αν δεν το κάνει όπως θέλω εγώ, τότε δεν θα ξαναπροσευχηθώ. Αν δεν κάνει αυτό που θέλω εγώ, δεν θα ξαναπάω εκκλησία. Θέλουμε το δικό μας θέλημα. Ο Ιησούς Χριστός όμως ήξερε ότι η δύναμη του Θεού δεν μπορεί να εργαστεί μέσα στην καρδιά του εάν πρώτα το θέλημά του δεν ήταν σύμφωνο στο θέλημα του Θεού. Γι' αυτό και ο Ιησούς Χριστός έγινε υπάκουος σε όλα. Προτού να τον σταυρώσουν, ο Λόγος του Θεού μας διδάσκει ότι πήγε εκεί και προσευχήθηκε στον Θεό. «Πατέρα, ας γίνει», λέει, «το δικό σου θέλημα, αλλά όχι το δικό μου». Άρα το θέλημα του Ιησού Χριστού ήταν υπάκουο στο θέλημα του Πατέρα Θεού. Και έτσι η δύναμη του Πατέρα Θεού εργάστηκε μέσα στη ζωή του Ιησού Χριστού και τον ανέστησε από τους νεκρούς. Για τον Ιησού Χριστό δεν είχε σημασία η παρούσα κατάστασή του, αλλά ο θείος προορισμός του. Και αυτό του έδινε τη δύναμη να μπορέσει να αντέξει τον πόνο. Αυτό του έδινε τη δύναμη να μπορέσει να αντέξει τη θυσία, τη σταύρωση, το θάνατο. Ποια είναι η κατάσταση που περνάς τώρα? Μήπως είναι η φτώχεια? Μήπως είναι η αρρώστια, η ασθένεια? Μήπως είναι η θλίψη? Μήπως είναι ο πόνος, τα δεσμά? Οτιδήποτε κι αν περνάς τώρα, σου λέω πως αν ο Θεός επέτρεψε να φτάσεις εκεί, θα σε βγάλει και από εκεί. Όπως ο Θεός επέτρεψε στον Ιησού Χριστό να φτάσει στο θάνατο και τον έβγαλε από τον θάνατο, έτσι και σένα, εκεί που σε οδήγησε, θα σε βγάλει και από εκεί. Ανεξάρτητα από την κατάσταση που περνάς λοιπόν. Εάν την επιτρέπει ο Θεός σαν δοκιμασία, δεν πρέπει να την βλέπεις σαν κάτι παράξενο και να αμφιβάλλεις για το φύλακά σου και να τρέχεις μακριά από τον Θεό, οτιδήποτε κι αν περνάς. Γιατί είπαμε, η νίκη του Ιησού Χριστού δεν είναι για αυτούς που τα παρατάνε.
αλλά για αυτούς που υπομένουν. Ο Ιησούς Χριστός υπέμεινε τον πόνο, υπέμεινε τον σταυρό, υπέμεινε τα πάντα, το θάνατο και έλαβε την νίκη. Η θυσία προπορεύεται της δόξας για να λάβεις την νίκη, για να λάβεις τη δόξα που ψάχνεις από τον Θεό. Πρέπει να είσαι διαθετημένος να περάσεις μέσα από μια κατάσταση πόνου, ώστε να δημιουργήσεις μια αιωνιότητα κέρδους.